Είμαι 54 χρονών, δεν μπορώ να βγω στη σύνταξη. Θέλω ακόμα ένα χρόνο για να βγω. Έχω δάνεια και δεν ξέρω τι να κάνω. Έχω ένα παιδί, το έχω στείλει στο εξωτερικό, δεν είναι εδώ. Δεν ξέρω τι να κάνω και είμαι σε απόγνωση. Εγώ τι πρέπει να κάνω? Γιατί να σας ψηφίσω? Πέστε μου γιατί. Αυτό θέλω να μου πείτε. Γιατί έχω χάσει τον προσανατολισμό μου. Έχω χάσει την πίστη μου στο πολιτικό σύστημα γενικότερα. Ακούω διάφορα, λέτε. Πέστε μου, τι να κάνω εγώ? Στους δρόμους και να ψηφίζετε ΣΥΡΙΖΑ, τίποτα άλλο. Όχι, κυρία μου, τι θα κάνατε στη θέση μου εσείς? Και στον δρόμο πήγα. Και στους δρόμους και να ψηφίζετε στον δρόμο ΣΥΡΙΖΑ. πήγα, αλλά τίποτα δεν έγινε. Σας λέω, και στον δρόμο πήγα. Δεν έγινε τίποτα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Σε εσάς που έχετε το πρόβλημα ή οτιδήποτε, δεν μπορώ να σας πείσω. Η οικογένειά μου τι θα ψηφίσει? Δυστυχώς δεν μπορώ να σας πείσω. Ο γιος μου τι θα ψηφίσει? Σας είπα. Πέστε μου. Στους δρόμους και ΣΥΡΙΖΑ. Μα γιατί τις λες ψέματα τώρα? Εσύ δηλαδή άμα την απολύσεις ό,τι προσλάβεις αύριο. Όλους. Ασφαλώς. Μα μην τα λες αυτά. Μα το τι κοροϊδεύεις. Εγώ δεν μπορώ να σας το πω. Ο κύριος Μικελογιαννάκης όμως Έλα, λέει ότι θα σας προσλάβει. Αν την δίνετε προσλάβεις μια εσύ λύση άμα όμως, την κάτι να μου απολύσουνε. πείτε. Μα τώρα Δεν κοροϊδεύεις τον τίποτα. κόσμο, Γιάννη μου. Μου λέτε να Σας καταλαβαίνω σε αυτό. Ελάτε, το όνομά σας. Νικολάου, ένα λεπτό στην κοπέλα μόνο, γιατί οφείλω να μην φύγουμε από εκεί. Εμείς, κοπελιά, ο ΣΥΡΙΖΑ, το μόνο που μπορούμε να σου πούμε είναι ότι σίγουρα τα 9 δις του Ράχεμπαχ από την απώλεια του ΦΠΑ ο ίδιος ομολόγησε. Εμείς αυτά τα 9 δις θα τα προσφέρουμε. Τα 2 δις που δώσανε σε πετρελαιάδες και θα το δεις αυτές τις μέρες δεν θα τα δώσουμε εμείς. 11. Τα θαλασσοδάνεια στα κόμματα όπως τα παίρνουνε, εμείς αυτά τα πράγματα δεν θα τα κάνουμε. Τα 50 δις σε τράπεζες που δώσανε, εμείς δεν θα τα δίνουμε. Τη φοροδιαφυγή που οι ίδιοι τη λένε 10 δις, θα προσέξουμε και θα την παλέψουμε. Τα καρτέλ τα 3 δις που είναι στα καύσιμα, που μπορεί να είναι και 6 και 7. Ή στο καπνό. Ή στο καπνό. Ή στο παρεμπόριο τα 6. Ή του τζόγου τα 7 δις. Έτσι τα λένε. Θα τα πατάξουμε. Σε δομηνικές συναλλαγές θα τις πατάξουμε. Στο offshore θα τις πατάξουμε. Και τις προπίστης λίστες. Όλες αυτές τις λίστες που από 54.000 άτομα στην Ελβετία έχουν ελέγξει 2 και από τις 10.000 offshore έχουν ελέγξει 4, εμείς θα τις ελέγξουμε. Άμα προσθέσω, κύριε Μιχελογιαννάκη, μα ακούτε. Κύριε Μιχελογιαννάκη, άμα κάνω την πρόσθεση στα εκατομμύρια αυτά που είπατε, άμα την κάνω, από πού θα τα φέρετε? Όχι, Κατσίβελα, εσύ τα λες κάθε πρωί. Από το σπίτι θα τα κάθε πρωί αυτά τα λες. Τα ακούσαμε τον κύριο